Σε πρώτο πρόσωπο, στο δεύτερο πρόγραμμα. Συγγραφείς και μεταφραστές μας μιλούν για το πρόσφατο βιβλίο τους. Σήμερα η Ευσταθία μας μιλάει για το βιβλίο της «Ο Διάδρομος 2». Ο Διάδρομος 2 είναι, όπως λέμε, ένας φουτουριστικός μονόλογος με στοιχεία μαύρης κωμωδίας. Στην ουσία είναι μια άλλη εκδοχή του ίδιου έργου που ανέβηκε 11 χρόνια πριν. Ο Διάδρομος είναι μια ζωφερή εικόνα που μας έρχεται από το μέλλον στα πλαίσια της επιστημονικής προς το παρόν μόνο φαντασίας. Ο διάδρομος είναι ένας φόβος για μια εφιαλτική έκβαση των πραγμάτων που απευχόμαστε να γίνει πραγματικότητα, γιατί ίσως μπορούμε ακόμα να την αποτρέψουμε. Ένιωσα την ανάγκη λοιπόν να ξαναδώ το πρώτο μου έργο με άλλη ματιά και να ξαναζήσω τις στιγμές που μου προσέφερε μέσα από μια διαφορετική ψυχική κατάσταση. Θέλησα με αφετηρία τον ίδιο πυρήνα του έργου να σχολιάσω κάποια άλλα στοιχεία που προέκυψαν και μας απασχολούν πλέον πιο έντονα στην εποχή μας, όπως είναι παραδείγματος χάρη τεχνητή νοημοσύνη, ευγονική κλπ. Στον πρώτο διάδρομο, ο άνθρωπος που ανέβαινε πάνω του ήταν μια εύθραυστη και μικροσκοπική γυναίκα. Στο διάδρομο 2, ο άνθρωπος είναι ένας ψηλός και δυνατός άντρας. Οι ανθρώπινες ιστορίες είναι λίγο διαφορετικές, ο πυρήνας όμως παραμένει ίδιος. Υπάρχει πάντα ο ίδιος προβληματισμός του πώς μπορεί το ανθρώπινο όν να μετατραπεί σε ένα δυστυχισμένο πλάσμα, στεγνό από κάθε είδους συναίσθημα, έχοντας στην ουσία πέσει στη δική του παγίδα. Η αιμονή των σύγχρονων κοινωνιών στην απόκτηση του κέρδους, η αποκοπή μας από το φυσικό περιβάλλον και το συνάνθρωπο, η εξορία του μεταφυσικού από τη ζωή μας και τελικά ένα διωγγωμένο εγώ, μας οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια σε τέτοιες δυστοπικές καταστάσεις. Νομίζω ότι είναι καταστάσεις που ξεφεύγουν από την κοινωνική αδικία και μπαίνουν στη σφαίρα του υπαρξιακού ελλείμματος. Κάτι που με προβληματίζει στην εποχή μας είναι ότι ενώ έχουμε τέλεια τεχνολογική σύνδεση με όλα εκείνα τα μέσα που μας προσφέρει απλόχερα, με το αζημίωτο βέβαια η επιστήμη, έχουμε χάσει την εσωτερική μας σύνδεση με τον άλλον, με το περιβάλλον και με το όλον γενικά. Αισθάνομαι πολύ όμορφα που το πρώτο μου θεατρικό έργο ξανανεβαίνει στη σκηνή και εκτιμάται ακόμα μια φορά από έναν ηθοποιό χαρισματικό και αποφασισμένο να μπει σε όλη αυτή τη δύσκολη συνθήκη του έργου, γιατί σίγουρα δεν είναι εύκολο να παίζεις επί μία ώρα έναν απαιτητικό μονόλογο κάνοντας διάδρομο γυμναστηρίου. Χαίρομαι ακόμα περισσότερο γιατί τη σκηνοθεσία κάνει Μάνια Παπαδημητρίου, που έχει παίξει ίδια το διάδρομο και τον έχει σκηνοθετήσει και είναι κατά κάποιο τρόπο η νονά του. Ήταν η Ευσταθία και μας μίλησε για το βιβλίο της «Ο Διάδρομος 2». Επίμετρο Ρέα Γρηγορίου. Κυκλοφορεί από την ΚΑΠΑ Εκδοτική. Σε πρώτο πρόσωπο, στο δεύτερο πρόγραμμα. Επιμέλεια, παρουσίαση Δημήτρης Μεϊδάνης. Επιμέλεια ήχου Κώστας Κυριακάκης.